Σκιά ενός ενεργειακού blackout πλανάται πάνω από την Ευρώπη με φόντο το ενεργειακό πολεμικό brand fair μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας. Το Κίεβο έκλεισε σήμερα την στρόφιγγα του ρώσικου αερίου προς την Ευρώπη, καθώς ο σταθμός είναι υπό ρωσική κατοχή και προτείνει άλλη διαδρομή με τη Μόσχα να απαντά αρνητικά. Έπειτα από 77 ημέρες πολέμου, η Ευρώπη ξυπνά από τον εφιάλτη ενός πιθανού ενεργειακού blackout. Το Κίεβο ανακοινώνει ότι κλείνει τη στρόφιγγα σε ένα από τα δύο βασικά σημεία εισόδου του ρωσικού φυσικού αερίου, από όπου μεταφέρονται περίπου 33 εκατομμύρια κυβικά μέτρα αερίου την ημέρα, δηλαδή το 1 τρίτο του ρωσικού φυσικού αερίου που μεταφέρεται στην Ευρώπη μέσω Ουκρανίας. Λόγω ανωτέρας βίας θα διακόψει από σήμερα Τετάρτη 11 Μαΐου τη μεταφορά ρωσικού αερίου προς την Ευρώπη μέσω του σταθμού της Σοχρανίφκα. Ο σταθμός συμπίεσης Νοβοψκόφ είναι ο πρώτος από τους σταθμούς συμπίεσης στην περιοχή Λουγκάνσκ. Οι υπάλληλοι μας δεν μπορούν να ασκήσουν λειτουργικό και τεχνολογικό έλεγχο στο Νοβοψκόφ. Η Ουκρανική πλευρά επικαλείται παρέμβαση των ρωσικών κατοχικών δυνάμεων στην τεχνική διαδικασία. Η Gazprom διατείνεται ότι δεν υπάρχει καμία απόδειξη για εμπόδια που δυσχεραίνουν τη μεταφορά αερίου και διαβεβαιώνει πως διοχετεύει κανονικά το αέριο προς την Ουκρανία. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει, όμως μπορούμε να κάνουμε μια εύλογη εικασία, να πούμε ότι πράγματι ο συμπιεστής στο συγκρότημα το Βοψκόφ βρίσκεται υπό ρωσική κατάληψη και άρα δεν έχουν τον έλεγχο, δηλαδή ο Ουκρανός διαχειριστής δεν έχει πλέον τον έλεγχο. Και αυτή τη στιγμή δεν έχει τον έλεγχο, αποφάσισε πολύ σωστά να κάνει παράκαμψη σε μια άλλη διαδρομή. Η Ουκρανική διαχειρίστρια εταιρεία προτείνει μεταφορά αυτών των όγκων φυσικού αερίου μέσω του σταθμού διασύνδεσης Σούτζα, που βρίσκεται σε ελεγχόμενα από την Ουκρανία εδάφη. Η ρωσική πλευρά απαντά ότι αυτό δεν είναι τεχνικά εφικτό. Κάθε μέρα γίνεται και πιο δύσκολη κατάσταση. Και πιο περίπλοκη και πιο δύσκολη. Η Ρώση, η Gazprom, είπε ότι δεν είναι τεχνικά εφικτό να μεταφερθεί τώρα από τον έναν αγώ στον άλλον. Άρα, επομένως, μένουμε με έναν αγωγό. Και η κατάσταση αυτή επιδεινώνεται. Δεν είναι δηλαδή μόνο ο αγωγός, αλλά είναι και όλα αυτά τα οποία, ξέρετε, συμπαρασύρει το φυσικό αέριο μαζί. Κάθε μείωση της παροχής ενέργειας έχει έναν αντίκτυπο στην αύξηση των τιμών, εκτός αν η Ευρώπη περιορίσει την κατανάλωση ενέργειας. Αυτό αφορά και τους καταναλωτές, αφορά και τις επιχειρήσεις. Σύμφωνα με την Gazprom, ο όγκος του ρωσικού αερίου που μεταφέρεται μέσω Ουκρανίας εμφανίζεται πλέον μειωμένος και η Ευρώπη παρακολουθεί με ανησυχία τις άμεσες πλέον επιπτώσεις του πολέμου στην ενεργειακή της ασφάλεια.